Θέση της, μόνο ένας μπορεί να τη βάλει και μου έχει λείψει τόσο πολύ ο τηλεοπτικός μου έρωτας, κυρίες και κύριοι, Νίκος Κωνσταντινίδης. Γερμανός ψυχίατρος αποκαλύπτει: η Μέρκελ δεν είναι στα καλά της. Μπράβο. Σκύς στο πτυχίο, βρε φλάκα, Γερμανή ψυχίατρο. Τώρα το κατάλαβες ότι αυτή η ηλίθεια δεν είναι στα καλά της. Φλάκα. Βόδι. Πες Χριστό μου. Άλλη μια διακριτική παρουσίαση στην ελληνική τηλεόραση. Αυτό που με τρελαίνει σε αυτόν τον άνθρωπο είναι πόσο συμπυκνωμένο είναι το σχόλιο. Πόσο μικρό αλλά τόσο περιεκτικό. Το λακωνίζει είναι στη φιλοσόφη του Νίκου Κωνσταντινίδη. Μέσα σε μία πρόταση όλα. Βάλτε το μια φορά ακόμα. Να δούμε Νίκο. Πιο ήρεμα. Γερμανός ψυχίατρος αποκαλύπτει: η Μέρκελ δεν είναι στα καλά της. Μπράβο. Σκύς στο πτυχίο, βρε φλάκα, Γερμανή ψυχίατρο. Τώρα το κατάλαβες ότι αυτή η ηλίθεια δεν είναι στα καλά της. Μέσα σε μια πρόταση αποκήρυξε και την ψυχιατρική και την καγκελάριο τη Γερμανία. Και τον ψυχίατρο. Μόνο ο Νίκος Κωνσταντινίδης μπορεί να τα κάνει. Στο νούμερο 11.